Ψηλά στον Όλυμπο κατοικούσαν οι 12 αθάνατοι θεοί σε ένα λαμπρό παλάτι. Έπιναν νέκταρ και τρώγαν αμβροσία. Από εκεί ψηλά κυβερνούσαν τους ανθρώπους. Ο Δίας, ή Ζεύς, ήταν αρχηγός των θεών και των ανθρώπων. Ήταν θεός του ουρανού που μάζευε τα σύννεφα και έστελνε τη βροχή στη γη. Κρατούσε στροπελέκια και τα έριχνε όταν ήταν θυμωμένος. Λεγόταν και ξένοι ο Ζεύς γιατί προστάτευε τους ξένους. Ο Ποσειδώνας ήταν ο θεός της θάλασσας. Είχε ένα λαμπρό παλάτι στο βυθό και ζούσε εκεί με τη γυναίκα του την Αμφιτρίτη. Όταν θύμωνε, χτυπούσε με τη φοβερή του τρίαινα τη θάλασσα και σήκωνε κύματα θεόρατα. Ο Απόλλωνας ήταν ο θεός της μουσικής, της σημαντικής και του φωτός. Γεννήθηκε μαζί με την αδερφή του την Άρτεμη στη Δήλο κάτω από ένα φοίνικα. Εκεί είχε καταφύγει η μητέρα τους, η Λιτό, κυνηγημένη από τη ζηλιάρα Ήρα. Ο Ήφαιστος ήταν ο θεός της φωτιάς και των μετάλλων. Σε μια σπηλιά στον Όλυμπο είχε το εργαστήρι του, όπου έλειωνε τα μέταλλα και έφτιαχνε περίτεχνα πράγματα. Ήταν κουτσός, γιατί κάποτε ο Δίας θύμωσε μαζί του και το πέταξε από την κορυφή του Ολύμπου στη Λίμνο και έτσι χτύπησε το πόδι του. Ο Ερμής ήταν ο ταχυδρόμος των θεών. Φορούσε φτερωτά σανδάλια που τον έφεραν πάνω από στεριές και θάλασσες για να μεταφέρει τις παραγγελίες του Δία. Ήταν και ο θεός του εμπορίου. Αυτός συνόδευε και τις ψυχές των νεκρών στο κάτω κόσμο. Ο Άρης ήταν ο θεός του πολέμου και του μίσους. Φορούσε πάντα πανοπλία, κρατούσε όπλα και του άρεσε να σκορπά το δρόμο στους ανθρώπους. Υπήρχαν και άλλοι πολλοί θεοί, όπως ο Πλούτονας και ο Διόνυσος. Ο Πλούτονας ήταν ο θεός των νεκρών και του κάτω κόσμου. Ζούσε στον Άδη με τη γυναίκα του την Περσεφόνη. Ο Διόνυσος ήταν ο θεός του αμπελιού και του κρασιού και του άρεσαν πολύ τα γλαίδια και οι γιορτές.